Πάμε να συγκρίνουμε τα top 3 κορεάτικα αντιλιακά. Beauty of Joseon Relief Sun Rice and Probiotics. Θεωρώ είναι αυτό που το ξέρετε όλες. Έχει κρεμόδιν απαλή νυφή να απορροφάται άμεσα από το δέρμα και δεν αφήνει καθόλου λιπαρότητα. Δίνει μια πάρα πολλά ωραία λάμψη στο δέρμα χωρίς να προκαλεί λιπαρότητα. Τώρα το Roundlab Birch Moisturizing Sunscreen θεωρώ ότι είναι το πιο ενυδατικό από τα τρία που θα δούμε. Έχει έτσι μια αρκετά λεπτή νυφή. Αποτελείται από εκχύλισμα σμίδας. Ποιον ενυδατώνει, θρέφει και μειώνει τις φλεγμονές. Αν είσαι πιο on the dry side, θεωρώ ότι είναι το κατάλληλο για το δέρμα σου. Η Skin 1004 Sun Serum έχει την πιο ελαφριά νυφή από τις άλλες δύο που είδαμε. Είναι ενυδατική, είναι δροσερή, δεν είναι λιπαρή. Περιέχει σεντέλα ασιατικά, η οποία καταπραίνει, ενυδατώνει, επιδιορθώνει το δέρμα. Έχει επίσης ιαλουρονικό οξύ, το οποίο ενυδατώνει σε βάθος. Είναι και τα τρία αντιλιακά εξαιρετικές επιλογές. Από εκεί και πέρα πρέπει να δεις τον τύπο δέρματος σου και το τι θεωρείς ότι χρειάζεται. Έχουμε μπει δυναμικά λοιπόν στο καλοκαίρι, γι' αυτό don't forget your SPF.